ένα, δύο, τρία και. Ώρα για παιχνίδι, πέρα. Πέτα από τα πόρτα. Είμαι ο Μπίγκο. Είμαι ο Ρόλι. Και μας αρέσει να παίζουμε. Μες στο σπίτι, κάθε μέρα μια γιορτή. Πέτα από τα πόρτα. Κι ο Άρθ μαζί. Ευχαριστούμε που μας βοήθησες να προετοιμαστούμε για την κουτάβο φροντίδα. Είμαι ενθουσιασμένος. Κι εγώ το ίδιο. Άκουσα ότι έχει μια περιοχή για ύπνο μόνο για γάτες. Είμαι ενθουσιασμένος που θα πάμε όλοι μαζί εκεί. Μα ο Άρφ δεν θα έρθει. Α, τι! Χωρίς τον Μπίγκο, το Ρόλι και τη Σύση να τα κάνουν άνω κάτω, ο Άρφ θα είναι στεναχωρημένος. Άρφ, δεν θα είσαι στεναχωρημένος, γιατί θα βρούμε πράγματα να τακτοποιήσεις όσο θα λείπουμε. Ολίβια, θα είσαι μέσα στη γυάλα σου όσο θα είμαστε στην κουνταβοφροντίδα. Μπορείς να κάνεις ακαταστασίες για τον Άρφ. Ορίστε, ο Άρφ καθάρισε τις εγκαταστασίες της Ολίβια. Έχεις τίποτε άλλο να καθαρίσει? Αχ, και να μπορούσαμε να τα κάνουμε όλα άνω κάτω για τον Άρφ όσο θα λείπουμε. Ίσως μπορούμε. Έχω μια ιδέα. Θα τραβήξουμε την κλωστή όταν θα είμαστε στην κουταβοφροντίδα και ο Άρφ θα έχει πολύ τακτοποίηση. Κουταβο, υπέροχη ιδέα! Ας το ξαναπροσπαθήσουμε. Πρέπει να φροντίσουμε ώστε η κλωστή να φτάσει μέχρι την κουταβοφροντίδα, εντάξει? Άρφ, θα μπορέσεις να τακτοποιήσεις τα πάντα όταν τραβήξουμε την κλωστή? Βεβαίως! Αχώγη, η κλωστή είναι πολύ κοντή. Και χρησιμοποίησα όλη την κλωστή που είχαμε. Αχ, τι κρίμα. Πώς θα δημιουργήσουμε όλη αυτή την ανακατοσούρα για τον Άρφ? Νομίζω πως υπάρχει κάτι που μπορούμε να κάνουμε. Μα γιατί ο Μπίγκο έκρυψε το σακίδιό του, παιδιά? Δεν θα κάνουμε άλλη εξάσκηση? Συνεχίζουμε την εξάσκηση, Άρφ, μα... Εγώ δεν θα πάω. Είσαι το ρομπότ αδερφός μου και αφού δεν θα πάμε στην κονταφοφροντίδα μαζί, θα μείνω στο σπίτι για να τα κάνω όλα κουλουβάχατα. Μα ο Μπίγκο ήταν τόσο ενθουσιασμένος. Είστε ενθουσιασμένοι που θα πάμε στην κονταφοφροντίδα? Άρφ, ξέχασα το σακίδιό σου επάνω. Έρχομαι αμέσως. Ο Άρφ έχει σακίδιο. Ο Άρφ έχει σακίδιο. Ο Άρφ θα πάει στην κουταβοφροντίδα. Ω, φίλε, ω, φίλε, ω, φίλε. Ας κολλήσουμε μπατούσες. Δείτε τα κουταβοφυλαράκια στο Disney Junior.